Δηλαδή, τα πρώτα 2-3 εκατομμύρια τα έβγαλε. Δεν πείθει κανέναν! Κανέναν! Στο εξωτερικό, για να καταλάβετε. Οι scammers είναι πιστικοί, είναι ωραίοι. Είναι ο άλλος εύγλωτος, με χιούμορ, με στυλ. Θα σου μιλήσει, θα πεις όπα ρε κάτι μεγάλο. Ναι, έχουμε τους scammers που μας αξίζουνε, Simpleman. Πρακτορείο μοντέλων που έχω, αλλά τώρα πλέον δεν είναι ότι έχω μόνο αυτό. Έχω και άλλα project. Πρακτορείο μοντέλων και έχει και κάτι άλλα project. Λοιπόν, κάτσε να τον δούμε λίγο αυτό. King Vakalis, αυτός lifestyle, YouTube και Instagram. Δείτε το τώρα για τι άτομο μιλάμε. 2.000 subscribers, έτσι. Δεν λέμε ποιοι είναι αυτοί και τι είναι αυτοί. Λοιπόν, έχουμε κάνα Insta. Λοιπόν, δείτε εδώ. Αγορασμένο checkmark. CEO and founder of a multi-million dollar enterprise. My full interview on YouTube, the 1% man show. Έτσι. Και βλέπεις αυτό εδώ. Και λες, όπα ρε μαλάκα, τι γίνεται. Λοιπόν, μπαίνοντας μέσα εδώ, δείτε κατάσταση. Μιλάνε αγγλικά και πρόκειται για ένα 1% show που έχει 3.000 subscribers στο YouTube. Δηλαδή πρόκειται για κάποιον εκεί της κλίκας ενδεχομένως που τους βγάζει όλους αυτούς που είναι σε αυτό το range, παιδί μου. Δηλαδή είμαστε στο Ντουμπάι, πλούσιοι, κάτι τέτοιο. Και του λένε, παιδί μου, θα σε βγάλουμε σε αυτό το show. Δηλαδή όλοι είναι μιλημένοι. Τα πιο πολλά views παίζει να τα έχει ο Βακάλης, έτσι, από εμάς που πατάμε κλικ που και που. Έχει και αυτόν εδώ, αυτός είναι γνωστός, ο Justin Waller, νομίζω τον ξέρω κάπου. Έχει εδώ άτομα 700 views, 800 views, 2.500 views με αυτόν εδώ τον κύριο, τον rapper Zubi. Οπότε βάλτε και αυτό μέσα στην εξίσωση, ότι δηλαδή θα σου δίνω λεφτά για να προμοτάρεσαι, θα σε προμοτάρουμε και εμείς από τη media έχουμε από εδώ και από εκεί. Τώρα, εδώ από κάτω, αυτά εδώ τα σχόλια. Δείτε εδώ σχόλια. Thanks for the show. So much to learn. Vakalis was broke but had abundance mindset. Love the point when he said you should be working in darkness. Και, ο τίτλος είναι ότι ο Βακάλης ήταν άστεγος, παιδιά, και έγινε πολυεκατομμυριούχος με μια κρυφή επιχείρηση που δεν μας τη λέει.